Γιορτές, πανηγύρια και χαρές. Χαρές, όχι πάντα. Γι' αυτό θα μιλήσουμε σήμερα. Για το ότι μερικές φορές, κάποιοι από εμάς, στις γιορτές δεν έχουν τα κέφια τους. Για τη γνωστή κατάθλιψη των εορτών. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσιούλης, ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια στο πεδίο και είμαι εδώ σε αυτό το κανάλι μαζί σου να συζητήσουμε, να σκεφτούμε, να βρούμε, να καταλάβουμε λύσεις που μπορούμε να βρούμε για θέματα που απασχολούν εσένα, το διπλανό σου, τον κόσμο όλο, θα δείξει. Πάμε λίγο τώρα σε αυτές τις περίφημες γιορτές και στο πώς συναισθηματικά απαντάμε όταν έρχονται αυτές οι ευχάριστες μέρες του χρόνου. Όχι απαραίτητα οι γιορτές στο τέλος του χρόνου, τα Χριστούγεννα ή η Πρωτοχρονιά, σχεδόν κάθε γιορτή που έχει κάποια κοινά χαρακτηριστικά όμως αυτή η κατηγορία εορταστικών ημερών. Υπάρχουν συνήθως οι οικογενειακές μαζόξεις, αυτές οι συγκεντρώσεις ανθρώπων από τον οικογενειακό περίγυρο. Υπάρχουν επαφές λίγο πιο έντονες μεταξύ των ανθρώπων, συναναστροφές που ανταλλάσσουν οι άνθρωποι μεταξύ τους δώρα, ανταλλάσσουν ευχές, κάθονται και μιλάνε, τα λένε τα νέα τους, λένε τι είναι νέο, τι δεν είναι νέο, τι είναι παλιό, τι είναι το ίδιο. Που πολλά από αυτά τώρα μπορούν να φέρουν τον καθένα μας σε κάποια πιο ιδιαίτερη θέση, καμιά φορά μέχρι και σε δύσκολη θέση. Και ας το δούμε λίγο τώρα ένα-ένα αυτά τα πεδία. Ας ξεχωρίσουμε καταρχάς το δικό μας θέμα, το δικό μας πεδίο, τη δική μας διαχείριση από το τι συμβαίνει με εμάς και τους άλλους, γιατί είναι λίγο διαφορετική και η στάση μας. Σε προσωπικό τώρα επίπεδο, ο καθένας με τον εαυτό του, ειδικά όταν τελειώνει ένα ημερολογιακό έτος, έχει αυτή την ημερολογιακή αφορμή να κάτσει να κάνει τους δικούς του απολογισμούς. Τι έκανε σε αυτό το ημερολογιακό έτος, τι έκανε ή τι δεν έκανε. Τι έκανε το ίδιο, τι έκανε διαφορετικό, πόσο πολύ προχώρησε, πόσο του άρεσε η διαδρομή του, πόσο ενέκρινε και τον εαυτό του μέσα σε αυτή τη διαδρομή, τι μάζεψε, τι κατάφερε, πόσο κουράστηκε. Εντάξει, όπως τα λέμε, είναι πολλά αυτά που ο καθένας σκέφτεται όταν μπαίνει στη διαδικασία να απολογιστεί τι έκανε ένα ολόκληρο έτος και ειδικά σαν αφορά και με το τι έκανε και προηγούμενα έτη, σε αντίστοιχες περιόδους, που μπορεί κάποια αναβλητικότητα ακόμα να τρέχει, κάποια διεκδικητικότητα που δεν είναι ακόμα όπως τη θέλει κάποιος, ακόμα να τον κρατάει πίσω. Αποτελέσματα μπορεί να μην έρχονται, στόχοι μπορεί να μην τους συναντούμε όπως θα θέλαμε. Η ζωή μας να μην έχει γίνει όπως τη θέλαμε. Αντιλαμβάνεσαι τώρα ότι αυτή η ημερολογιακή αφορμή για τον απολογισμό του καθενός, στον οποίο απολογισμό μπορεί κάποιος να βγαίνει πιο χαμηλά από εκεί που θα ήθελε να είναι ή τέλος πάντων διαφορετικά από όσο θα ήθελε να ήταν τα πράγματα ή να ήταν η ζωή του ή η θέση του μες στη ζωή του, ότι από μόνο του αυτό είναι ένας λόγος συναισθηματικά κάπως να επηρεαστούμε. Και εντάξει, μπορούμε να επηρεαστούμε και προς την κατεύθυνση κάποιας αντίδρασης, οπότε μιλάμε για άγχος, ή αν θες και κάποια συναισθηματική, πιο γενικευμένη απάντηση στο πώς καταλαβαίνουμε τον εαυτό μας στη ζωή, οπότε μιλάμε μάλλον για μια πιο συναισθηματική απάντηση, η οποία θα είναι ενδεχομένως μέχρι και μια πτώση της διάθεσης. Αποφεύγω τον όρο κατάθλιψη γιατί είναι πιο διαγνωστικός, αλλά μια πτώση διάθεσης μπορεί να παρατηρηθεί. Έχουμε λοιπόν το πεδίο του προσωπικού απολογισμού, όπου κεντρικές έννοιες εκεί πέρα είναι οι καταγραφές που έχουμε κάνει, η αίσθησή μας για την ποιότητα ζωής μας, η αξιοποίηση του χρόνου μας, το πώς καταλαβαίνουμε τον εαυτό μας και τη ζωή που κάνουμε και πώς την έχουμε καταγράψει σε σχέση και με το πώς μπορεί να την θέλαμε να τη ζήσουμε, πώς θα θέλαμε να είναι τα πράγματα. Έχουμε την εκτίμηση του πόσο οι επιλογές μας, οι τρέχουσες επιλογές, αυτές που μας κάνουν παρέα όλη τη χρονιά, μας ικανοποιούν ή δεν μας ικανοποιούν, είναι οι κατάλληλες ή δεν είναι τόσο κατάλληλες, κάποιες μπορεί να θέλουν αλλαγή, κάποιες μπορεί να θέλανε εδώ και χρόνια αλλαγή και άλλη μια χρονιά πέρασε και ακόμα κάτι δεν αλλάξαμε. Όλα αυτά μπορούν να συνδράμουν στο πώς κάποιος μπορεί να νιώθει λίγο πιο επηρεασμένος όταν απλά θα αλλάξει το τελευταίο ψηφίο στη χρονιά που τρέχει στη ζωή του. Το οποίο παρεπτόντως αυτό το ημερολογιακό θέμα και η απόδοση ενός αριθμού σε μια χρονιά είναι απλά και μόνο για να συνεννοούμαστε μεταξύ μας οι άνθρωποι. Κατά τα άλλα, ο χρόνος ζωής του ανθρώπου δεν έχει αριθμούς. Τους χρειαζόμαστε όμως για να μπορούμε να συνεννοηθούμε με κάποιον άλλον άνθρωπο ποια χρονική στιγμή κάτι έγινε ή κάτι γίνεται ή κάτι θα γίνει. Πάμε τώρα και στο μεγάλο άλλο πεδίο που είναι το εμείς και οι άλλοι, που δεν είναι μικρό, είναι και τεράστιο.
Θα συναντήσουμε άλλους ανθρώπους λοιπόν αυτές τις γιορτές και όχι μόνο αυτές, γενικά τις γιορτές και κάθε ευκαιρία έτσι που κάποιοι άνθρωποι κάτι γιορτάζουν, συναντιούνται οι άνθρωποι, έχουν κάτι να μοιραστούν, είπαμε τα νέα τους, ο ένας να ρωτήσει για τον άλλον, ο ένας να σχολιάσει τον άλλον. Συνήθως αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να είναι από το φιλικό περίγυρο, μπορούν να είναι από τον ευρύτερο οικογενειακό περίγυρο. Κάποιοι άνθρωποι είναι επιλογές, κάποιοι άνθρωποι σαν επιλογές είναι ικανοποιητικές επιλογές και είναι κατάλληλοι για μας, κάποιοι άλλοι δεν είναι τόσο πολύ κατάλληλοι, αλλά οι γιορτές είναι μια αφορμή, ένας λόγος να συναντηθούμε και εκεί μπορεί να έρχονται προβλήματα και αναφλέξεις με το τι κάποιος μπορεί να πει, κάποιος να σχολιάσει, κάποιος να συγκρίνει, κάποιος άμεσα ή έμεσα να ρίξει μια σπίθα, να ανάψει κάποια φωτιά, κάποια σχόλια για το πώς κάποιος προχώρησε ή δεν προχώρησε στη ζωή του μπορούν να ακουστούν από ανθρώπους που μπορεί να τα έχουν ξαναπεί αυτά, ενδεχομένως να κουραστεί κάποιος και μέχρι και να θέλει να τα αποφύγει όλη αυτή την εμπλοκή και την διάδραση με ανθρώπους που γνωρίζει πλέον ότι από αυτούς τέτοιου τύπου σχόλια έρχονται, έτσι λειτουργούν αυτοί οι άλλοι άνθρωποι. Αν θέλεις αυτές οι αποστάσεις που πάντα λέμε ότι μπορεί να χρειάζεται μερικές φορές να αποκτήσουμε και να διεκδικήσουμε από κάποιους ανθρώπους, λόγω των γιορτών και αυτής της γυτνίασης, αυτής της σχετικής αναγκαιότητας επαφής με κάποιους ανθρώπους, αυτές οι αποστάσεις παροδικά εξαφανίζονται. Οπότε είμαστε λίγο πιο εκτεθειμένοι σε ό,τι μπορούμε να έχουμε καταγράψει σαν τοξική φιγούρα, σαν έναν άνθρωπο ο οποίος λειτουργεί με κάποιους όρους που δεν μας βολεύει, που μας φαίνει σε δύσκολη θέση. Είναι λοιπόν μια τέτοια αφορμή οι γιορτές, το τι θα ακούσουμε και πώς θα το επεξεργαστούμε. Πάμε στο άλλο κεντρικό θέμα, γιατί είναι επίσης πολύ σημαντικό. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς γι' αυτό. Είπαμε, ξεχωρίσαμε τα παιδεία. Είναι το ένα η διαχείριση και η σχέση με τον εαυτό μας και το πώς αισθανόμαστε για τον εαυτό μας και τη ζωή μας, που οι γιορτές μπορούν να έρχονται να μας θυμίσουν ότι άλλη μια χρονιά προχωράει, δίνει τη θέση της σε μια επόμενη. Αν θες είναι και μια ευκαιρία η επόμενη χρονιά να κάνουμε ό,τι δεν κάναμε την προηγούμενη. Εκεί έρχεται και το περίφημο το resolution που κάποιοι τα βάζουν κάτω και κάνουν το σχεδιασμό χρονιάρες μέρες που είναι. Είναι όμως και μια γενικευμένη αίσθηση που έχουμε αποκομίσει από όλη τη διαδρομή μας, την οποία θέλουμε να την αξιοποιήσουμε. Και πώς θα την αξιοποιήσουμε. Προφανώς όχι απλά και μόνο γράφοντας κάποια πράγματα σε ένα σημειωματάριο ή σε ένα συγκεκριμένο τύπου χαρτί που έχει εορταστική απόχρωση, γιατί έτσι θέλουμε να συνδέσουμε κάποιες μέρες με κάποιους σχεδιασμούς. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι μια ευκαιρία να κάτσουμε να δούμε τον εαυτό μας μες στη ζωή. Αυτό που δεν θα κουραστούμε να λέμε και το έχουμε πει και άλλες φορές και θα συνεχίσουμε να το λέμε, γιατί είναι αυτό που μπορούμε να κάνουμε. Είναι μια ευκαιρία, είναι μια αφορμή. Από μόνη της δεν κάνει κάτι. Είναι αφορμή όμως για εμάς να κάνουμε κάτι. Να κάτσουμε να βρούμε λίγο τον εαυτό μας, να δώσουμε λίγο χρόνο στον εαυτό μας. Ενδεχομένως στις γιορτές μπορεί να έχουμε, ίσως κάποιοι από εμάς, λίγο περισσότερο χρόνο. Να κάτσουμε να νιώσουμε πού βρισκόμαστε για να δούμε και τι θα κάνουμε. Αυτό είναι ιδιαίτερος χρήσιμο. Το τι κάναμε δεν μπορεί να αλλάξει. Το πώς γεμίσαμε ή δεν καταφέραμε να γεμίσουμε τη χρονιά με όρους που μπορεί να έχουν νόημα για μας δεν μπορεί να αλλάξει. Ιστορικά έχει ολοκληρωθεί. Έχει περάσει ο χρόνος. Είναι, αν θες, καταγραφές που είναι εντυπωμένες μέσα μας, που μπορούμε να τις ρίξουμε μια ματιά, μπορούμε να τις λάβουμε υπόψη. Γιατί θέλουμε σήμερα, και αυτό το περίφημο σήμερα πάντα διαχειριζόμαστε, θέλουμε σήμερα, αν μπορούμε, αν είμαστε διαθέσιμοι, να πάρουμε κάποιες γενναίες, αν χρειάζεται, αποφάσεις, να βοηθήσουμε τον εαυτό μας μες στη ζωή μας. Αυτό δεν θα το κάνει κανένας άλλος για μας, δεν θα το κάνουν οι γιορτές για μας, δεν θα το κάνουν οι άλλοι για μας. Οι άλλοι, τώρα που μιλάμε για τους άλλους, μπορεί να ζητάνε το οτιδήποτε από εμάς, μπορεί να μας συγκρίνουν με τον οποιοδήποτε. Στην απάντησή μας, στην αντιμετώπιση, στη διαχείρισή μας του τι μπορεί να ακούσουμε ή πώς μπορεί να νιώσουμε, το θέμα μας δεν είναι τι λένε οι άλλοι. Το θέμα μας δεν είναι καν η γνώμη οποιοδήποτε άλλου ανθρώπου για μας. Σημαντικό όμως θέμα για μας είναι η δική μας γνώμη για μας. Πώς εμείς αισθανόμαστε για τον εαυτό μας και όχι γιατί κάπως κάτι κάναμε ή δεν κάναμε τη χρονιά που πέρασε, αλλά γενικά γιατί διαχειριζόμαστε το χρόνο μας και το δυναμικό μας μέσα στη ζωή μας. Πώς εμείς νιώθουμε και όχι γιατί σε κάποιους αρέσουμε ή σε κάποιους δεν αρέσουμε, σε κάποιους χρωστάμε ή κάποιοι είναι απολύτως ικανοποιημένοι με εμάς. Αν θες, αυτά τα δεύτερα πεδία του πώς οι άλλοι μας βλέπουν μας δίνουν πολύτιμες πληροφορίες για το ποιος μας ταιριάζει, για το ποιος μπορεί να έχει μια θέση δίπλα μας, με ποιον μπορούμε κάτι να μοιραστούμε, ποιος μπορεί να έχει ένα λειτουργικό ρόλο στη ζωή μας. Όλη αυτή η πληροφόρηση, όλες οι απόψεις άλλων ανθρώπων για μας έρχονται σαν ενημέρωση για μας για το ποιος είναι ο καθένας τους, οπότε μετά μετακυλείται η διαδικασία
στο τι εμείς θέλουμε να κάνουμε με τον καθένα από αυτούς. Αν μπορούμε κάτι να μοιραστούμε, αν μπορεί κάποιος να έχει επαφή με εμάς, αν εμείς έχουμε κάποιο λόγο, με οποιοδήποτε να βιώσουμε, να μοιραστούμε οποιαδήποτε εμπειρία ζωής. Οπότε, δεν είναι το θέμα οι άλλοι άνθρωποι, δεν είναι το θέμα το τι θα ακούσουμε, δεν είναι το θέμα καν το κεντρικό του τι κάναμε ή δεν κάναμε. Όλα αυτά είναι χρήσιμα για να δούμε τι σήμερα θα κάνουμε. Αυτές ήταν κάποιες σκέψεις για τις γιορτές. Ενδεχομένως επαναλάβουμε κάποια τοποθέτηση, γιατί είναι μεγάλο θέμα το πώς οι ακευχές χτυπάνε την πόρτα όταν αλλάζει χρονιά και όχι μόνο τότε. Με κάθε ευκαιρία συγκεντρώσεων και μαζόξεων πολλών ανθρώπων και ειδικά είπαμε από πολλούς περιγύρους, με διάφορα που θα ακούσουμε και σε διάφορα που θα εκτεθούμε και διάφορα που εμείς θα σκεφτούμε. Μπορείς να γραφτείς στο κανάλι. Θα το εκτιμούσα αυτό. Είναι μια πρωτοβουλία να μοιραστώ μαζί σου κάποιες σκέψεις και εξ αυτού υπάρχει και αυτό το κανάλι. Ενισχύει την όλη διαδικασία το να υπάρχουν και άλλες φωνές και άλλα σχόλια και αρκετή διάδραση μες στο κανάλι, γι' αυτό το λόγο υπάρχει. Μπορείς να μένεις και ενημερωμένος για τα πολλά διαφορετικά βίντεο που ετοιμάζονται με αυτό το καμπανάκι ειδοποιήσεων που μπορείς να επιλέξεις. Μπορείς να δείξεις πόσο πολύ σου έχει αρέσει αυτό το βίντεο και αυτό θα το εκτιμούσαμε. Όχι γιατί υποχρεούσε να σου αρέσει, αλλά γιατί προσπαθήσαμε να σου αρέσει. Μπορείς να μοιραστείς αυτό το βίντεο με όποιον κρίνεις ότι μπορεί να τον αφορά μια συναισθηματική δική του αντίδραση ή απάντηση σε αυτό που λέμε γιορτές, όπως το καταλαβαίνει και αυτός, όπως το καταλαβαίνεις και εσύ, και είμαστε σε επικοινωνία. Γεια σας!